Τι να σας πω τώρα, μυρωδιές, αρώματα, γεύσεις. Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε εξοχικό ή κλέφτικο, πολλοί το λένε και έτσι. Λοιπόν, είναι με χοιρινό κρέας, τις πιο πολλές φορές, γίνεται και με άλλα κρέατα, όμως σήμερα θα το κάνουμε με χοιρινό. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Ξεκινάμε να κόψουμε το κρέας μας, 1,5 κιλό χοιρινό, έχω πάρει λαιμό εγώ, εσείς μπορείτε να πάρετε ό,τι άλλο θέλετε και η σπάλα κάνει. Έτσι κόβουμε μικρά κομμάτια για να μπορέσουν να ψηθούν σωστά. Όλα τα υλικά τα γράφω στην περιγραφή του βίντεο και στο πρώτο σχόλιο, οπότε αν κάποιο υλικό ξεχάσω μπορείτε να το βρείτε εκεί. Λοιπόν, κόψαμε το κρέας μας σε κομμάτια, εντάξει. Θα βάλουμε 2 κουταλιές τσούπας καπνιστή πάπρικα, είναι ουδέτερη, μπορείτε να βάλετε όσοι θέλετε. Δηλαδή δεν καίει, δεν είναι νοστιμιά αλλά δεν καίει. Ρίγανη ή θυμάρι, ανάλογα τα γούστα τα δικά σας. Αλάτι. Δεν σας λέω ποσότητα στο αλάτι, εσείς το κανονίζετε, γιατί πάρα πολύ μπορεί να σας αρέσει να μην έχει πολύ αλάτι ή σε κάποιους να έχει πολύ. Βάζουμε πιπέρι, 50 γραμμάρια ελαιόλαδο με 70, πάμε να ανακατέψουμε λιγάκι να πάνε τα μπαχαρικά μας παντού. Γίνεται φανταστικό φαγητό, έτσι. Αν θέλετε μπορείτε να του βάλετε και λίγο μουστάρδα για να γίνει πιο πικάντικο. Λοιπόν, το κρέας μας είναι έτοιμο. Πάμε να βάλουμε τώρα τα υπόλοιπα υλικά. Θα βάλουμε σκόρδο, κομμένο σε χοντρές φέτες, σε όσους δεν αρέσει να μπορούν να το βγάζουν. Εντάξει, 4-5 σκελίδες. Βέβαια αυτό είναι και ανάλογα τα γούστα σας. Πολύχρωμες πιπεριές. Ένα μεγάλο κρεμμύδι σε φέτες. Μία ντομάτα, κομμένη και αυτή σε φέτες. Και 200 γραμμάρια τυρί κομμένα σε κύβους. Έτσι, γραβιέρα, κεφαλογραβιέρα.
Λοιπόν, αυτά είναι τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε. Έχω βάλει ένα πυρέξ από κάτω και έχω βάλει 3 λαδόκολλες. Έτσι, θα ρίξουμε όλα μας τα υλικά μέσα. Μην τα φοβάστε γιατί θα κάτσουνε. Μαζεύουμε και το ζουμάκι. Θα το χρειαστούμε. Το απλώνουμε να πάει παντού. Κλείνουμε. Βλέπετε με τη λαδόκολλα, με το πυρέξ που σας είπα πόσο εύκολο είναι να το κλείσεις. Θα πάρουμε αλουμινόχαρτο. Στην ουσία δημιουργούμε μία γάστρα. Αν έχετε γάστρα μπορείτε να το κάνετε στη γάστρα. Εντάξει. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Βάζετε στο φούρνο 200 βαθμούς αντιστάσεις για 2 ώρες. Το έχω αφήσει 2 ώρες και έχει ψηθεί στους 200 βαθμούς αντιστάσεις όπως σας είπα. Πάμε να δούμε τι έχουμε κάνει. Ζουμάκι βλέπω έχει. Όπου μου σκοβολάει. Κοιτάξτε ζουμάκι που έχει βγάλει. Όπως είδατε δεν έβαλα το κρέας από κάτω και τα υπόλοιπα υλικά από πάνω επίτηδες για να στραγγίξει το κρέας κάτω στα λαχανικά και να γίνει νόστιμο. Όπως βλέπετε έχει ψηθεί, είναι ψημένο καλά. Θα κόψουμε τώρα λίγο και τώρα θα συνεχίσουμε το ψήσιμο για άλλο ένα μισάωρο να πάρει ένα ωραίο χρώμα το κρεατάκι, να φύγει και λίγο από το ζουμί και είμαστε έτοιμοι. Τι να σας πω τώρα, μυρωδιές, αρώματα, γεύσεις. Να το φτιάξετε όλοι και όλες, γίνεται φανταστικό, μελωμένο, τέλειο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!